Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μακρύς, είμαι γναθοπροσωπικός ακτινολόγος και σήμερα εγκαινιάζουμε μια νέα σειρά από μικρά ή πιο μεγάλα βίντεο τα οποία έχουμε σκοπό να κάνουμε, τα οποία θέλουμε να προάγουμε την γναθοπροσωπική ακτινολογία και να έχουν αρκετά ενημερωτικό χαρακτήρα για τους συναδέλφους οδοντιάτρους και όχι μόνο. Και μαζί μου θα έχω πάρα πολύ συχνά και την αγαπημένη φίλη και συνεργάτητα την Ντόρα Νταλιάνα, που είναι και ιατρός ακτινολόγος, για να συζητήσουμε μια σειρά θεμάτων, τα οποία πιστεύουμε ότι θα σας είναι πολύ ενδιαφέροντα. Γεια σας και από μένα. Σήμερα λοιπόν σκεφτήκαμε να ξεκινήσουμε με ένα θέμα το οποίο πιστεύουμε ότι είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον και ένα ερώτημα στην πραγματικότητα: αν η CBCT στη σημερινή οδοντιατρική αποτελεί πολυτέλεια ή ένα πολύτιμο εργαλείο απαραίτητο στην πραγματικότητα στην καθημερινή οδοντιατρική πράξη. Η αλήθεια είναι τώρα ότι πια έχει φτάσει το CBCT να είναι μια αναγκαιότητα στην οδοντιατρική πράξη, γιατί μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες για μια σειρά από πεδία της οδοντιατρικής, τα οποία θα αναπτύξουμε νομίζω και περισσότερο στις επόμενες συζητήσεις μας. Αλλά εκεί που ήθελα εγώ να σταθώ περισσότερο είναι ότι το CBCT εμφανίστηκε, δεν είναι κάτι καινούργιο, εμφανίστηκε πριν από 20 χρόνια σχεδόν. Και ο βασικός ρόλος του CBCT και η εμφάνισή του ήταν γιατί εμφανίστηκαν τα εμφυτεύματα στην οδοντιατρική, στα οποία υπήρχε η ανάγκη για την τρισδιάστατη απεικόνηση, για την τρίτη διάσταση που δεν την είχαμε μέχρι εκείνη την εποχή. Ακριβώς, γιατί φαίνεται ότι οι τρεις διαστάσεις μας επιτρέπουν την ακριβέστερη αξιολόγηση του οστού, έτσι ώστε να μπορεί ένα εμφύτευμα να μπει με ασφάλεια. Για παράδειγμα, όταν έχουμε στο πίστιο τμήμα της άνω γνάθου κάποια περιοχή με λεπτό κόκαλο, μπορούμε με ακρίβεια να υπολογίσουμε και να δούμε αν χρειάζεται ενίσχυση αυτή η περιοχή. Επίσης, μπορούμε με ειδικά λογισμικά να φτιάξουμε νάρθηκες και να μπορεί ο οδοντίατρος με ακρίβεια και σχετικά λίγο χρόνο να τοποθετήσει ένα εμφύτευμα. Και ας μην ξεχνάμε ότι δεν είναι απλώς να μπει το εμφύτευμα σε ένα σημείο που υπάρχει καλό οστό. Έχει μεγάλη σημασία να μπει σε σωστή γωνία, σε σωστή σχέση με τα υπόλοιπα δόντια, ώστε να μην αναπτυχθούν στη συνέχεια μακροπρόθεσμες επιπλοκές, όπως είναι η υπερεμφυτευματίτιδα και άλλα προβλήματα στη σύγκληση. Αυτά ήταν κιόλας τα προβλήματα τα οποία είχαμε παλαιότερα με τις δυσδιάστατες απεικονιστικές τεχνικές και την αξιοποίησή τους στα εμφυτεύματα, όπου πολύ συχνά είχαμε επιπλοκές ακριβώς γιατί δεν είχαμε την τρίτη διάσταση, δεν είχαμε τις πληροφορίες όλες αυτές που παίρνουμε τώρα με το CBCT και τις νέες δυνατότητες που, όπως πολύ ωραία περιέγραψες, που αφορούν πια και την ψηφιακή οδοντιατρική, όπου πάλι ο ρόλος του CBCT είναι ιδιαίτερα σημαντικός και νομίζω θα τον συζητήσουμε κάποια στιγμή. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο αυτό που αφορά δηλαδή το σχεδιασμό των εμφυτευμάτων μέχρι την τρισδιάστατη εκτύπωση ναρθήκων για τις κατευθυνόμενες τοποθετήσεις των εμφυτευμάτων. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό πια να τονίσουμε ότι η εξέλιξη του CBCT είναι τέτοια που μας βοήθησε να φτάσουμε στην αξιοποίησή του και στις ψηφιακές τεχνικές της οδοντιατρικής. Αλλά βέβαια δεν ήταν μόνο αυτή η αξιοποίηση του CBCT από την αρχή. Το χρησιμοποίησαμε πάρα πολύ και για τις οστικές αλλοιώσεις, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς, γιατί πολύ γρήγορα φάνηκε αυτή η ανάγκη. Με τη CBCT καταφέρουμε να βλέπουμε μία οστική αλλοίωση και σε σχέση με τις υπόλοιπες ανατομικές δομές. Μπορούμε να δούμε καλά τις διαστάσεις μιας οστικής αλλοίωσης, να τη χαρακτηρίσουμε αν είναι όγκος ή κυστικής μορφής. Να βοηθήσουμε τον κλινικό σε ποιο σημείο είναι καλό να πάρει βιοψία για να υπάρχει μια ιστολογική τεκμηρίωση. Και έτσι ουσιαστικά είναι μια χαρτογράφηση και μια πολύ λεπτομερής αξιολόγηση των οστικών αλλοιώσεων. Βέβαια, χαρακτηριστικά να πω κιόλας ότι οι πληροφορίες που παίρνουμε πάλι από την CBCT όσον αφορά τις οστικές αλλοιώσεις μας δίνει μια πληθώρα πληροφοριών για την μορφή της βλάβης και για την εντόπισή της και για τη σχέση με τα παρακείμενα ανατομικά μόρια και τα δόντια, έτσι, και το ποια δόντια εμπλέκονται. Και νομίζω ότι σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ τον χειρουργό να κάνει μια πολύ πιο minimally invasive κατάσταση όσο είναι δυνατόν και να προσπαθήσει να βοηθήσει τον ασθενή του να έχει τις λιγότερες μεταχειρητικές επιπλοκές ή ταλαιπωρίες, έτσι δεν είναι? Εννοείται πολύ σωστά, και εκείνο που φαίνεται ότι όσο άρχισε να χρησιμοποιείται λοιπόν η CBCT σε όλες αυτές τις καταστάσεις, βλέπουμε
πολύ συχνά πόσο πιο καλά καταλάβαιναν οι ασθενείς πράγματα που πρόκειται να γίνουν. Δεν συμφωνείς αυτό? Βέβαια. Και είναι δηλαδή πέρα από τις εφαρμογές, τις κλινικές. Η αλήθεια είναι ότι η τρισδιάστατη απεικόνηση και η δυνατότητά μας να φτιάχνουμε 3D μοντέλα έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στην επικοινωνία του οδοντιάτρου με τον ασθενή του, στην επικοινωνία της κατάστασης στην οποία έχει περιέλθει ο ασθενής, με μια μεγάλη οστική βλάβη ή με κάποια άλλη αλλίωση την οποία έχει, στην οποία πια ο ασθενής μπορεί να καταλάβει για τι πράγμα του μιλάει ο οδοντίατρος του, ενώ μέχρι πριν αυτό δεν ήταν καθόλου εύκολο, γιατί οι τρισδιάστατες απεικονιστικές τεχνικές, η μισή είναι πραγματικότητα και η άλλη μισή είναι φαντασία τώρα μου. Είναι αυτά τα οποία βλέπουμε εμείς σαν ειδικοί, αλλά ο ασθενής δεν μπορεί να τα κατανοήσει. Αλλά βέβαια από τότε κύλησε πολύ νερό στα βλάκι και βελτιώθηκαν πάρα πολύ και η ποιότητα της τομογραφίας και των μηχανημάτων αυτών. Οπότε αρχίσαμε όλο ένα και περισσότερο να αξιοποιούμε αυτή τη τεχνική και σε άλλες περιπτώσεις που έχουμε οδοντιατρικά διαφοροδιαγνωστικά προβλήματα, όπως για παράδειγμα φαντάζομαι πολύ συχνά στα έγκλειστα δόντια, έτσι δεν είναι? Στους τρίτους γομφίους ενδεχομένως. Εννοείται, ναι. Αυτό νόμιζα ότι θα πεις για την οδοντία, που είναι το αγαπημένο σου θέμα, αλλά μάλλον το κρατάς για λίγο αργότερα. Για το τέλος, νομίζω, γιατί ναι. ξέρω ότι είναι μια εξειδίκευση στην εξειδίκευση που έχεις. Τα έγκλειστα δόντια προφανώς κανείς δεν θέλει πια να βγάλει ένα φρονιμίτη έγκλειστο, τον οποίο έχει ελέγξει μόνο με πανοραμική. Στο 2025 αυτό δεν είναι σωστό να γίνεται. Γιατί όπως ξέρουμε μπορεί να είναι πολύ πολύπλοκη σχέση του με το κάτω φατνιακό νεύρο, αν είναι στην κάτω γνάθο. Είναι συχνό αυτό τώρα, έτσι δεν είναι? Εσύ από την εμπειρία σου, πόσο συχνά το βλέπεις? Και η εμπειρία τη δική μου και η εμπειρία δική σου δείχνει ότι αυτό το πράγμα είναι συχνό και πολλές φορές έχουμε τρίτους γομφίους οι οποίοι πραγματικά έχουν πιο πολύπλοκη σχέση με τις κοντινές ανατομικές δομές από ό,τι αρχικά πιστεύουμε από την πανοραμική ακτινογραφία. Δηλαδή βλέπουμε ρίζες οι οποίες έχουν μια σχέση με το κάτω φατνιακό νεύρο, οι οποίες πρέπει πολύ προσεκτικά να βγουν ώστε να μην γίνει τραυματισμός και κάποια σημαντική επιπλοκή από τον τραυματισμό των αγγείων και του κάτω φατνιακού νεύρου που περνάει στον πόρο. Οπότε είναι πολύ σημαντική και είναι μια εξέταση που θέλουμε πραγματικά να την κάνουμε. Και... Ξέρεις, αυτό που θέλω να τονίσω σε αυτό το σημείο είναι ότι πραγματικά ο ασθενής έρχεται θεωρώντας ότι θα βγάλει ένα φρονιμίτι και είναι μια, ας το πούμε, επέμβαση ρουτίνας εντός αγωγικών, η οποία όμως μερικές φορές έχει πολύ δυσάρεστες μεταχειρητικές επιλογές. Δηλαδή μια έστω και παροδική υπαισθησία είναι θορυβώδης κατάσταση για τον ασθενή. Και ειδικά εάν εμείς σαν οδοντίατροι δεν έχουμε κάνει όλες τις απαιτούμενες ενέργειες από πριν να ελέγξουμε τη σχέση με τον νεύρο και να τροποποιήσουμε τις χειρουργικές μας τεχνικές για να τον βγάλουμε όσο πιο τραυματικά γίνεται, παρόλο που είμαι σίγουρος ότι γίνεται κάθε προσπάθεια τόσο έως να γίνει τραυματικά αυτό, παρόλα αυτά είναι πολύ δυσάρεστο για έναν ασθενή να έχει την αίσθηση της υπαισθησίας, να μην αισθάνεται το χείλος του κτλ. Οπότε νομίζω ότι πια στη σύγχρονη εποχή το να χρησιμοποιούμε μόνο τις διάστατες τεχνικές για να δούμε ένα φρονιμίτι και τη σχέση του με τον νεύρο, νομίζω ότι πια απέχει πάρα πολύ από το να πούμε ότι κάνουμε σωστή οδοντιατρική, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Όπως επίσης και για το ιγμόριο και για τους φρονιμίτες της άνω γνάθου είναι πολύ σημαντικό, γιατί ορισμένες φορές οι σχέσεις είναι τέτοιες με το τείχομα, με το έδαφος του ιγμορίου, που πρέπει να γίνει προηγουμένως μια καλή μελέτη, ώστε ο χειρουργός να μην χρειαστεί να πάρει διαχειριτικά αποφάσεις, να είναι έτοιμος για αυτό που πρόκειται να κάνει. Δεν είναι όμως μόνο αυτά τα δόντια τα έγκλειστα, έτσι. Έχουμε και άλλα έγκλειστα δόντια. Βέβαια, προφανώς οι φρονιμίτες τόσο η κάτω όσο και η άνω είναι πιο συχνά δόντια για να είναι έγκλειστα, αλλά έχουμε πια πολύ συχνά, ούτως ή άλλως είχαμε και έγκλειστους κοινόδοντες, μεσόδοντες που αγγίζουν πια την ειδικότητα της ορθοδοντικής, έτσι. Ακριβώς. Οπότε έρχεσαι στην άλλη μεγάλη εφαρμογή της ορθοδοντικής, για να δούμε τη σύγκληση της γνάθου. Εκεί, σε αυτό το σημείο, πόσο σημαντικό είναι η επικοινωνία με τον ασθενή, πόσο πολύ πιο εύκολα η τρισδιάστατη απεικόνηση μπορεί να βοηθήσει τον ασθενή να καταλάβει τι έχει και τι πρόκειται να γίνει για να διορθωθεί. Και σε ένα πολύ πιο πολύπλοκο περιβάλλον, έτσι. Σε ένα περιβάλλον στο οποίο είναι μεικτή οδοντοφυΐα, υπάρχουν μόνιμα, υπάρχουν ογιλά, υπάρχουν ενδεχομένως έγκλειστα μεσόδοντες. Είναι μια περιοχή η οποία έχει ιδιαίτερη πολυπλοκότητα και το 3D έρχεται να βοηθήσει πάρα πολύ στο να αναδείξει την κατάσταση αυτή. Αλλά
Και εδώ να πούμε και τη μεγάλη σημασία του ότι πια έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιούμε διαφορετικά πεδία στους τομογράφους. Οπότε το πεδίο πια έχει φτάσει να μπορεί να πιάνει και όλο το κεφάλι. Και μιλάω για περιπτώσεις που η ορθοδοντική αφορά σκελετικές ανομαλίες, αφορά ασυμμετρίες, αφορά περιπτώσεις δηλαδή ασθενών οι οποίοι χρειάζονται μια πιο συνολική αντιμετώπιση του κρανιογραφικού συστήματος. Και λέγοντας αυτό, περιλαμβάνουμε και τους αεραγωγούς, που πόσο σημαντικό είναι να δούμε το εύρος τους, να δούμε αν επηρεάζονται και πώς αυτό μπορεί να βοηθηθεί μέσα από μια ορθοδοντική θεραπεία η οποία θα περιλαμβάνει όλες τις διαστάσεις και όλες τις παραμέτρους που μπορούν να διορθωθούν. Είναι εντυπωσιακό γιατί πραγματικά η υπνική άπνοια, γιατί περί αυτού πρόκειται ουσιαστικά η μελέτη των αεραγωγών τώρα μου, είναι πολύ, ας το πούμε, hot αυτή την περίοδο. Δηλαδή, όλο ένα και περισσότεροι άνθρωποι ασθενείς προσέχονται στον οδοντίατρο για να ζητήσουν βοήθεια, γιατί το βράδυ δεν κοιμούνται καλά, γιατί το βράδυ έχουν απότομο ξύπνημα λόγω της υπνικής άπνοιας που ουσιαστικά διακόπτεται η ανάσα τους. Και υπάρχουν πια πολύ καινούργιες θεραπείες οι οποίες ενδιαφέρονται πάρα πολύ να μάθουν το μέγεθος του αγωγού, αν υπάρχουν κάπου στενώσεις, εάν υπάρχουν κάπου σε σχέση με τη γλώσσα και με το υπόλοιπο ανατομικό σύστημα, και μάλιστα όλα αυτά τα βάζουν μέσα σε software πια. Και πάλι άλλη μια εφαρμογή της ψηφιακής οδοντιατρικής μέσα σε software τα οποία μελετούν και φτιάχνουν μετά εξειδικευμένες συσκευές. Εντάξει, δεν τα γνωρίζω και πάρα πολύ καλά αυτά στο θέμα της θεραπείας, αλλά ξέρω ότι ενδιαφέρονται πάρα πολύ για CBCT πια, τα οποία περιλαμβάνουν όλο το κρανίο και περιλαμβάνουν και σίγουρα μέχρι το ιοειδές για να μπορούν να μελετήσουν καλά. Αλλά βέβαια δεν τελειώνουν εκεί οι εφαρμογές, έτσι δεν είναι? Λέγοντας για το κρανίο, φυσικά. Έτσι. Φαντάζομαι ότι φτάνουμε και στο. Φτάσαμε στο σημείο. Να βλέπουμε και τις χρονοφοδικές πάρα πολύ καλά, έτσι. Ναι. Πόσο δύσκολο ήταν παλιότερα? Παλιότερα ήταν, ναι. Όντως, είναι πολύ ωραίο να με ρωτάς πόσο δύσκολο ήταν 36 χρόνια πριν όταν ξεκίνησα την ειδικότητα. Μην τα λες αυτά. Η αλήθεια είναι ότι ήταν δύσκολο να απεικονίσει κανείς τις κροτοφαγναθικές. Ήταν μια ταλαιπωρία για τον ασθενή. Μερικές φορές ήμασταν τυχεροί και η πανοραμική ακτινογραφία έδινε πολλές πληροφορίες, οπότε αυτό ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Αλλά πολλές φορές βλέπουμε και τώρα ότι οι δυνατότητες είναι περιορισμένες με τις απλές ακτινογραφίες και τις τεχνικές, τομογραφικές τεχνικές. Ήταν κάτι διακρανιακές, δεν ήταν? Ναι, ήταν κάποιες τομογραφικές τεχνικές, οι οποίες αν ο ασθενής συνεργαζόταν, αν ο τεχνολόγος ήταν πολύ ικανός, αν ο ακτινολόγος ήταν πολύ έμπειρος, αν ο συνδυασμός αυτός μπορούσε να επιτευχθεί, πιθανόν να είχαμε μια καλή απεικόνηση. Τώρα όμως με μια απλή υπολογιστική τομογραφία κονικής δέσμης μπορούμε να έχουμε μια καλή απεικόνηση σε κλειστό και ανοιχτό στόμα, αν αυτό θεωρείται απαραίτητο από τον κλινικό, ώστε να πάρουμε όλες τις δυνατές πληροφορίες των σχέσεων των οστών και της υφής τους, ώστε να αναγνωρίσουμε αν υπάρχουν εκφυλιστικές αλλοιώσεις, αν υπάρχουν κάποιο είδους άλλες αλλοιώσεις που μπορεί να μας παραπέμψουν σε άλλου είδους αρθρίτιδες, έτσι ώστε ο ασθενής να βοηθηθεί σε σχέση με πόνο, ενόχληση που μπορεί να έχει, που είναι κάτι πολύ βασανιστικό όπως ξέρουμε και πολύ σημαντικό να θεραπευτεί. Να τονίσουμε βέβαια ότι στην τομογραφία που κάνουμε, το CBCT που κάνουμε στις κρανιογραφικές διαρθρώσεις, προφανώς μπορούμε να δούμε μόνο τα σκληρά ανατομικά μόρια, μπορούμε να δούμε μόνο δηλαδή τον κόντυλο, την κροταφική γλήνη, το πρόσθετο αρθρικό φύμα, και σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να δούμε το δίσκο, ο οποίος μπορεί να τον δούμε πια μόνο με εξειδικευμένες τεχνικές, με μαγνητική τομογραφία κτλ. Παρόλο που νομίζω ότι σιγά σιγά αρχίζει και βελτιώνεται ακόμα περισσότερο η ποιότητα της εικόνας στο CBCT και ίσως πιστεύω στο μέλλον έχουμε και περισσότερα δείγματα όσον αφορά τα μαλακά μόρια. Αλλά πάντως σίγουρα με έμεσο τρόπο μπορούμε να δούμε πάρα πολύ καλά οποιαδήποτε οστική αλλίωση υπάρχει στην κεφαλή του κονδύλου, μπορούμε να δούμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται στην κροταφική κλίνη, μπορούμε να δούμε πάρα πολύ καλά οστεοσκλήρυνση, μπορούμε να δούμε πάρα πολύ καλά διαβρώσεις και ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν στη διάγνωση ανθρώπων οι οποίοι έχουν προβλήματα στην άρθρωσή τους και οι οποίοι δυστυχώς λόγω και των συνθήκων πια της ζωής, όλο ένα και περισσότερο τις έχουν λόγω στρες και τα λοιπά, έτσι δεν είναι? Ναι, ή και λόγω τραυμάτων που έρχεται σαν επόμενη εφαρμογή της CBCT, που μπορούμε να δούμε τραυματικές περιοχές, μετατραυματικές μάλλον αλλοιώσεις στην περιοχή αυτή, αλλά μπορούμε να βοηθήσουμε ασθενείς και στο οξύ τραύμα, να αναγνωρίσουμε δηλαδή κατάγματα τα οποία δεν είναι εμφανείς στις απλές ακτινογραφίες, όχι μόνο στα οστά, αλλά και ρογμές στα δόντια.
Και έτσι ερχόμαστε μετά από αυτό στο σημείο που πραγματικά θα μιλήσεις εσύ και μόνο, για την εφαρμογή της CBCT στην ενδοδοντία. Η ενδοδοντία είναι η τελευταία, η πιο πρόσφατη εφαρμογή του CBCT στην οδοντιατρική, και ο λόγος είναι γιατί μέχρι πρότινος δεν είχαμε και τόσο καλή ποιότητα εικόνας. Τώρα έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η ποιότητα της εικόνας των τομογράφων, με αποτέλεσμα να μπορούμε να δούμε με μεγάλη λεπτομέρεια ανατομικές δομές, πόσο μάλλον στην οδοντία, η οποία είναι αυτή η οποία απαιτεί και την μέγιστη δυνατή ανάλυση, το μικρότερο δυνατό voxel όπως λέμε, που είναι το αντίστοιχο του pixel στη φωτογραφία. Θέλουμε να έχουμε όσο πιο καθαρή εικόνα γίνεται για να μπορούμε να δούμε, όπως είπες πάρα πολύ σωστά, ορογμώδικα τάγματα, να δούμε δηλαδή πολύ μικρές γραμμές που τα κατεαγώτα τμήματα συνήθως δεν έχουν μεγάλη απόσταση μεταξύ τους, άρα θέλουμε πολύ ψηλή ανάλυση στην εικόνα μας. Και η αλήθεια είναι ότι η σύγχρονη επαγγελματική και μεγάλη τομογράφη, όμως πρέπει να πω, γιατί δεν μπορούν όλοι οι τομογράφοι να κάνουν αυτό το πράγμα, οι σύγχρονοι τομογράφοι μπορούν να δουν σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό κατάγματα τα οποία μπορεί να υπάρχουν στα δόντια. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσουμε μικρό πεδίο και πολύ υψηλή ανάλυση στην εικόνα, το οποίο όμως δεν έχετε και χωρίς κόστος, Ντόρα μου, έτσι. Βέβαια. Είναι σίγουρο, και αυτό είναι ένα κεφάλαιο επίσης που πρέπει να συζητήσουμε. Αλλά πριν συζητήσουμε την ακτινοπροστασία, να συμπληρώσω στην ενδοδοντία κάτι που πολλές φορές έχεις αναλύσει σε παρουσιάσεις που έχεις κάνει, τη δυνατότητα να δούμε ανατομικές παραλλαγές σε ρίζες και να βοηθήσουμε έτσι τους συναδέλφους ενδοδοντιστές στη θεραπεία δοντιών. Έχεις κάτι έτσι να πεις γι' αυτό? Κάποια στιγμή, μιλώντας με κάποιο συνάδελφο ενδοντολόγο, μου είπε αστειευόμενος ότι η πιο συχνή ανατομική παραλλαγή που υπάρχει, που πια δεν ξέρω γιατί τη λένε ανατομική παραλλαγή, είναι ο τέταρτος ριζικός σωλήνας στον πρώτο άνω γομφείο, τον οποίο κανονικά πρέπει να τον αναζητείτε πάντα όταν κάνετε ενδοδοντική θεραπεία. Και βέβαια λοιπόν μπορούμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα σε διαφοροδιαγνωστικά προβλήματα τα οποία έχουμε. Προφανώς εξακολουθεί να είναι η ακτινογραφία εκλογής, η δυσδιάστατη ταπεινή οπισθοφατνιακή ακτινογραφία, για να κάνουμε μελέτη της ανατομίας ενός δοντιού, δηλαδή να αξιολογήσουμε ένα δόντι. Αλλά όταν κάτι δεν πάει καλά σε αυτό, γιατί σε πολλά δόντια μπορεί να υπάρχουν ανατομικές παραλλαγές, τότε το CBCT είναι η απεικόνηση εκλογής μας, για να μπορέσουμε να δούμε τόσο την ύπαρξη υπεράριθμων ριζικών σωλήνων, να δούμε ενδεχομένως προβλήματα τα οποία μπορεί να έχουν υπάρξει από ενασβεστιώσεις των ριζικών σωλήνων, δηλαδή όπου να μην υπάρχει καλή προσπελασιμότητα μέσα από το ριζικό σωλήνα και να δούμε αν είναι ενασβεστιωμένος σε όλο το μήκος ή όχι. Και βέβαια να δούμε για παράπλευρους ριζικούς σωλήνες, που πολύ συχνά μπορεί να είναι και η αιτία που κάποια ενδοδοντική θεραπεία δεν έχει πάει καλά. Αλλά σίγουρα μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλές πληροφορίες για το περιβάλλον οστό, μπορούμε να πάρουμε πολλές πληροφορίες από τη βλάβη, από τη μορφή της βλάβης, σε ποια ρίζα υπάρχει βλάβη. Τώρα έχουμε και αυτή την ικανότητα πια. Σε ένα τρίλιζο δόντι, για παράδειγμα, να δούμε πού υπάρχει η αλλίωση, ώστε να κάνουμε selective επανάληψη της ενδοδοντικής θεραπείας, δηλαδή μόνο σε εκείνο το ριζικό σωλήνα και όχι από την αρχή σε όλα. Γενικώς νομίζω ότι είναι ένα νέο πεδίο το οποίο έχει ανοιχθεί στο κομμάτι της ενδοδοντίας και της αξιοποίησης του CBCT. Σε αυτή είναι ένα πολύ μεγάλο πεδίο. Πια υπάρχει, να φανταστείς, και σε αυτό ακόμα υπάρχει μια, νομίζω πειραματικά ακόμα, guided όμως οδοντιατρική και εκεί, τόσο στο επίπεδο της προσπέλασης, δηλαδή μέσω ναρθήκων να γίνει προσπέλαση σε δύσκολους ριζικούς σωλήνες, όσο και στο να χρησιμοποιηθούν πάλι νάρθηκες για την μικροχειρουργική των ακροριζίων, δηλαδή όταν γίνεται μια ακροριζεκτομή να μπορεί να γίνεται πολύ πιο εντοπισμένα και στοχευμένα η προσπέλαση στο οστό, όταν δεν έχουμε κλινικά σημεία να μας οδηγήσουν άλλα κατά τη διαδικασία της επέμβασης. Αυτά είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα προφανώς, και η αλήθεια είναι ότι, όπως είπες και εσύ πριν, δεν έρχονται χωρίς κάποιους περιορισμούς. Η ακτινοπροστασία είναι πολύ σημαντική, γιατί για να μπορέσουμε να πετύχουμε ένα μέγεθος voxel τέτοιο που να έχουμε καλή απεικόνηση, χρειάζεται να δώσουμε σε εντοπισμένο σημείο πιο μεγάλη ποσότητα ακτινοβολίας. Αυτό πρέπει να γίνεται με γνώση του τι ψάχνουμε, με ένα παραπεμπτικό ή με μια διαζώση, συνεννόηση με τον κλινικό, ώστε να είμαστε στοχευμένοι. Πρέπει να γίνεται με σύνεση και πρέπει να γίνεται με γνώση και εμπειρία, για να ξέρουμε τι ψάχνουμε και τι μπορούμε να αναγνωρίσουμε. Όλη η προσέγγιση φυσικά της ακτινολογίας είναι τέτοια
πρέπει να την χρησιμοποιούμε, να χρησιμοποιούμε όλα αυτά τα ακτινολογικά μέσα που έχουμε, ειδικά τη CBCT για την οποία μιλάμε σήμερα, με δεδομένο ότι το κάνουμε γνωρίζοντας τι ψάχνουμε και χρησιμοποιώντας τη λιγότερη δυνατή ακτινοβολία, ώστε να αναγνωρίσουμε και να κάνουμε τη διάγνωση, το αλάρα ή αλάντα, όπως τελευταία μπορεί να λέγεται. Ξέρεις, είναι η πραγματικότητα ότι η έννοια της ακτινοπροστασίας είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο ίσως κάποια στιγμή να το συζητήσουμε και εκτενέστερα σε κάποια άλλη συνάντησή μας, αλλά πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το οποίο πολύ σωστά είπες. Την ύπαρξη παραπεμπτικού, το οποίο να μας λέει ακριβώς σε εμάς που είμαστε ένα ακτινολογικό εργαστήριο τι ψάχνει ο οδοντίατρος, για να μπορέσουμε να επιλέξουμε και το κατάλληλο πεδίο και το κατάλληλο voxel για την κάθε περίπτωση. Και εδώ να πούμε ότι δεν σημαίνει απαραίτητα ότι ένα μικρότερο πεδίο από μόνο του έχει μικρότερη δόση ακτινοβολίας, γιατί όπως είπαμε στην ενδοδοντία, ένα πολύ μικρό πεδίο μπορεί πολύ εύκολα να έχει πολύ ψηλότερη δόση ακτινοβολίας από ένα πεδίο που μπορεί να πιάνει όλο το κεφάλι, αλλά να έχει χαμηλότερη ποιότητα εικόνας, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Οπότε όλα αυτά συνδυάζονται και συγχρόνως η ίδια η CBCT μπορεί να συνδυαστεί και με άλλες απεικονιστικές μεθόδους, με τη μαγνητική τομογραφία, που τώρα ξέρουμε ότι παντού στον κόσμο υπάρχουν μελέτες, υπάρχουν έρευνες ώστε να βελτιωθεί η απεικόνιση και να μπορεί να χρησιμοποιείται και σε συνδυασμό. Όπως επίσης και με η CBCT μπορεί να συνδυαστεί με συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία φέρνουν μια νέα νοημοσύνη, αν θέλουμε να την πούμε έτσι, η οποία είναι ένας συνδυασμός τεχνολογίας και γνώσης του κλινικού και του ακτινολόγου, που θα δώσουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα απεικόνισης, διάγνωσης, θεραπείας προς όφελος, όπως πάντα, του ασθενούς. Αυτή η τεχνητή νοημοσύνη πια έχει μπει παντού, νομίζω, Ντόρα μου. Όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε, για τεχνητή νοημοσύνη ακούμε, και έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε πού θα μας πάει. Εγώ προσωπικά, και είμαι και σίγουρος και εσύ, δεν το αντιμετωπίζουμε φοβικά αυτό το πράγμα, αλλά από την άλλη πρέπει να δούμε και τις δυνατότητες που μπορούν να υπάρξουν και πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε προς όφελος των ασθενών μας. Σίγουρα πάντως, νομίζω ότι για εμάς που έχουμε ζήσει το CBCT από την αρχή μέχρι και σήμερα, έχουν υπάρξει τρομερές εξελίξεις τεχνολογικές πρωτίστως για τα μηχανήματα αυτά, τα οποία μας έχουν δώσει πολλά νέα όπλα, και νομίζω ότι το CBCT εξακολουθεί να είναι πολλά υποσχόμενο για πάρα πολλές παραμέτρους της οδοντιατρικής, και πάντα όλα αυτά προς όφελος του ασθενούς και της έγκαιρης και πρώιμης διάγνωσης των όποιας παθολογίας μπορεί να υπάρχει στη στοματική κοιλότητα. Επομένως, το CBCT δεν είναι πολυτέλεια. Έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι περισσότερο ανάγκη είναι τώρα. Είναι ακριβώς ανάγκη, πολύτιμο εργαλείο για να αναβαθμίζουμε την κλινική μας σκέψη. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή μας συζήτηση. Ελπίζω να ήταν αρκετά επικοδομητική για όλους όσους την άκουσαν, και νομίζω ότι έχουμε πολλά ακόμα να προετοιμάσουμε τέτοια. Και εγώ ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Σας ευχαριστούμε πολύ.